παιδιά, Games εδώ και σήμερα θα αρχίσουμε να μιλάμε για το Sinboy και το 2J. Πρώτα, ο Sinboy γιατί κράζει το 2J, αφού έχει μόνο 20.000 subscribers. Το 2J έχει άλλες και. Ναι. Ο Sinboy θέλει και την Κάτια, που είναι και έχει βγάλει και το κόμμα του, κόμμα στον ένα, πρόβατα. Ωραία πρόβατο. Γιατί δεν διαγράφει το κανάλι του απλά. Μόνο τα vlog του είναι ωραία που έχει κάνει ένα. Προτείνω να κάνει μόνο vlog παρά τις άλλες βλακίες του. Και έχετε δει πως είναι ο Sinboy. Μόνο τατουάζ. Τίποτα άλλο δεν έχει ωραίο. Δεν βρείτε τίποτα, αλλά πείτε μου. Ή το ξεχάσω να μου το πείτε. Και ο πρώτος μου. Όχι. Να, σωστό. Το βραδιά. Και εδώ ο υπολογιστής. Μισό λεπτό. Δεν έχει πολύ λίγο. Και πρώτον, ο Sinboy, αυτό παίζει μάγκα. Εντάξει, μπορεί να είναι και γαμάτα, παιδιά. Τι βρίζει το. Χωρίς λόγο, εσύ φίλε, εγώ, ναι, εσύ, είσαι μαλάκας. Τώρα θες λίγο ξύση. Ψόφα. Ναι. Είναι ένας περαστικός. Χωρίς να μου κάνει τίποτα, τον έβρισα έτσι απλά. Ποτά. Εντάξει. Και ο 2J μόνο τσιρίζει. Εντάξει, θα σταματήσει να τσιρίζει, δεν μπορεί. Λέω, καλός είναι και ο είναι καλύτερος ο 2J, αλλά ο Sinboy μόνο κράζει. Θα βάλετε κάτι το Sinboy. Θα μου πει καμία το τραγούδι. Ακούσετε. Το βάλα. Ακούστε. Sinboy, πρόβατα. Θα σου πω ένα κομματάκι, λέει. Το λεπτό. Πού το έχει βρει το κάμπριο. Να μου ντά. Πολλά subscribes έχει. 28.000. Το 2J ξέρετε. Το καλύτερος είναι και οι άλλοι. Το έχω μόνο 5 subscribes τον περνάνε. Κι άλλο να πούμε το Sinboy και το 2J. Ναι. Έχετε δει στο live που είχε κάνει στη Θεσσαλονίκη. Ο 2J έγραψε. Ο Sinboy έγραψε. Άμα χωρίσεις κάτι από τέτοιον και να έχει μένα. Το θέλει και κανείς είναι αλήθεια. Το Sugarboy. Και ναι. Sugarboy. Εσύ είστε καλύτερος τουλάχιστον από το Sinboy. Sugarboy, Da Vinci. Ναι, αυτό ήταν. Να μου κάνετε ένα subscribe και ένα like. Γιατί με βοηθάει πάρα πολύ, σας παρακαλώ. Αντίο.